Τώρα τραγουδάω εγώ. Όχι, Παντελάκο, μετά εσύ. Α, μετά, στο καλό. Εντάξει. Πού πας? Τότε μισό. Πώς να χαιρετήσω κι εγώ. Είναι βραδιά σημαντική. Σήμερα να πω κι εγώ ένα γεια σας, καλώς ήρθατε. Και σήμερα είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε αυτό το αφιέρωμα στη Νατάσα Θεοδωρίδου. Να σας διαβάσω και ένα βιογραφικό της για να ξέρετε περί τίνος πρόκειται. Η Νατάσα Θεοδωρίδου γεννήθηκε το 1940 στη Βόρειο Ελλάδα. Μόλις είχαν εισβάλει στη χώρα οι Γερμανοί. Είναι το 5ο παιδί της οικογένειας και ακολουθήσαν άλλα 4. Από μικρή τους γονείς της τους απασχόλησε η φωνή της, γιατί ήταν ιδιαιτέρως δυνατή, τόσο που τρόμαζαν και οι Γερμανοί που περνούσαν έξω από το σπίτι τους. Στα 5, ο πατέρας της παίρνει ένα ούτι και η Νατάσα ξεκινάει μαθήματα. Διδάσκεται ούτι για 5 χρόνια και καταφέρνει να μάθει μπουζούκι. Το 1954, η Σοφία Βέμπο αναζητά νέες τραγουδίστριες για μια μεγάλη περιοδία στην Ελλάδα. Η Νατάσα πηγαίνει στη Βέμπο, η οποία ενθουσιάζεται και την προσλαμβάνει αμέσως για αμπιγές. Δουλεύει 7 χρόνια με τη Βέμπο και το 1961 σταματάει γιατί τραυματίστηκε ένας μουσικός της Βέμπο και νοσηλεύτηκε. Τον είχε δει η Νατάσα. Μετά από ένα χρόνο, το 1962, γνωρίζεται με τον ιδιοκτήτη της δισκογραφικής εταιρείας Good Phone, που ήταν θυγατρική της Very Good Phone. Υπογράφει συμβόλαιο και ηχογραφεί 5 δίσκους μέχρι το 1969 που ήταν όλη αποτυχία. Στα χρόνια της εφταετίας θέλει να κάνει μια στροφή και να της εμπιστευτούν μεγάλα τραγούδια. Έρχεται σε επαφή με πολύ μεγάλους συνθέτες και κανένας δεν την εμπιστεύεται. Δουλεύει περιστασιακά σε κάποια νυχτερινά μαγαζιά. Πότε σε κανένα πατσατζίδικο, πότε σε βουλκανιζατέρ που διανυχτερεύει, πότε σε πάρκινγκ. Και φτάνουμε στο 1974, που κάνει μια ακόμα στροφή. Και έτσι όπως τρίβει στην παραλιακή χωρίς να ελέγξει, τρακάρει με το διευθυντή της τότε ελληνικής τηλεόρασης. Γνωρίζονται και τη συμπαθεί. Και έτσι αποφασίζει να τη στείλει να τραγουδήσει στην Eurovision που για πρώτη φορά συμμετέχει και η Ελλάδα με το τραγούδι «Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μου». Το τραγούδι απαιτεί σκηνική παρουσία. Έτσι η Νατάσα κάνει 3 μήνες μαθήματα χορού και κινησιολογίας. Και όταν παρουσιάζει το τραγούδι στην Ελληνική Επιτροπή, εκείνη αποφασίζει να στείλει στο διαγωνισμό τη Μαρινέλα. Πληγωμένη φεύγει για την Αμερική, όπου δουλεύει 10 χρόνια στο μεγαλύτερο μπουζουξίδικο του Μανχάταν, το Ντάχτυρ Ντίχτυρ. Τα πρώτα 8 χρόνια είναι στη Λάντζα και τα 2 επόμενα στην Καρδαρόμπα. Επιστρέφει στην Ελλάδα το 1985, μετά από τη φωτιά που κατέστρεψε τον Ντάχτυρ Ντίχτυρ και που πολλοί λένε ότι το έβαλε η... Τέλος πάντων. Δουλεύει μια δεκαετία περίπου δίπλα σε μεγάλα ονόματα. Μεγάλα ονόματα του ποδοσφαίρου, γιατί γίνεται υπεύθυνη σε βιοτεχνία που ράβει αθλητικές μπλούζες. Στα τέλη της δεκαετίας του 1990 ξεκινάει εμφανίσεις σε ένα μικρό ταβερνάκι στο Κερατσίνι. Στα 3 χρόνια όμως το ταβερνάκι κλείνει γιατί με το οξύθυμο του χαρακτήρα της είχε ανοίξει το κεφάλι 3 πελατών, έσκασε τα λάστιχα του μπουζουξί και έσπασε το χέρι του γιού του αφεντικού. Στη δεκαετία του 2000 θέλει να ασχοληθεί με το πολιτικό τραγούδι. Εκείνο πάλι όχι. Αγωνίζεται αλλά βρίσκει παντού πόρτες κλειστές. Σπάει κανένα δύο αλλά δεν γίνεται τίποτα. Και έτσι επιστρέφει σε ένα άλλο ταβερνάκι στο Κερατσίνι, αλλά δουλεύει λίγους μήνες γιατί όσο να πεις την είχαν μάθει. Αφού περιπλανιέται σε μικρά ταβερνάκια της Αττικής και της Κοζάνης, έρχεται το 2015 και κάποιος της άλλαξε τη ζωή. Ένας φίλος της πήρε το σκυλάκι της που το λέγανε Ζωή και της έφερε ένα άλλο που το λέγανε Μαύρη. Και ερχόμαστε στο σήμερα, που πραγματοποιούμε αυτό το αφιέρωμα. Στην Νατάσα Θεοδωρίδου. Στην Νατάσα της καρδιάς μας, στην Νατάσα που έχει χιούμορ, ναι, στην Νατάσα που με τη φωνή της μιλάει στην ψυχή μας. Αγάπη μου!